Με 30 πληρώματα συμμετέχει στο 88ο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Κοπηλασίας, τη μεγαλύτερη ετήσια διοργάνωση του αθλήματος, ο Ναυτικός Όμιλος Ιωαννίνων, σύμφωνα με την πρόεδρο Μάρθα Παλαιοπάνου, που συνοδεύει την αποστολή στην πρωτεύουσα. Η κυρία Παλαιοπάνου ευχήθηκε οι αθλητές του ΝΟΗ για ακόμη μια φορά να επιστρέψουν νικητές από τους αγώνες που περιλαμβάνουν τις κατηγορίες εφήβων νεανίδων, νέων ανδρών νέων γυναικών, ανδρών γυναικών και ανδρών γυναικών ελαφρών βαρών. Όπως ανέφερε μιλώντας στο δελτίο ειδήσεων του ITV, ο Ναυτικός Όμιλος Ιωαννίνων, τηρώντας τη μακρά αγωνιστική του παράδοση, κατεβαίνει στους αγώνες του πρωταθλήματος με πολυπληθή ομάδα κοπηλατών και κοπηλατριών όλων των ηλικιακών ομάδων, οι οποίοι συγκροτούν συνολικά 30 πληρώματα. Στόχος ένας και μοναδικός, να πάρει για ακόμη μια χρονιά τα σκύπτρα του πρωταθλητή και πολυνίκη Ελλάδος ο ΝΟΗ. Για την επίτευξή του, η αγωνιστική ομάδα του ομίλου προετοιμάστηκε συστηματικά όλο το προηγούμενο διάστημα. Αθλητές και προπονητές είναι έτοιμοι να δώσουν τον καλύτερο εαυτό τους για να φέρουν νέες διακρίσεις στη γεννιωτική κοπηλασία, κόντρα σε έναν ανταγωνισμό που ειδικά φέτος αναμένεται να είναι ιδιαίτερα υψηλός. Βρίσκεστε στην Αθήνα και στο Σχοινιά για μια πολύ μεγάλη διοργάνωση και συμμετέχουν πολλοί αθλητές του Ναυτικού Ομίλου Ιωαννίνων σε αυτούς τους αγώνες. Ακριβώς. Είμαστε για το 88ο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Κοπηλασία με αποστολή 50 αθλητών για τις κατηγορίες εφήβων νεανίδων κάτω των 23 και ανδρών γυναικών. Ήταν μια πολύ καλή μέρα, μόλις τελείωσε η οκτάκοπος των ανδρών. Όλα τα πληρώματά μας εκτός από δεύτερα πληρώματα που είχαμε συμμετοχή πέρασαν στο τελικό των αγωνισμάτων εφήβων νεανίδων το Σάββατο και ανδρών γυναικών την Κυριακή. Και έχουμε αύριο για 4 κούρσες επαναληπτικούς για να μπορέσουμε να περάσουμε και πάλι στους μεγάλους τελικούς. Πολύ μεγάλες προσδοκίες φαντάζομαι ότι πρέπει να έχουμε, κυρία Παλαιοπάνου, σωστά? Ναι, πιστεύω ότι και φέτος. Γιατί έχουμε δυνατά πια εδώ στα Γιάννενα, γράφουμε ιστορία εδώ και πολλές δεκαετίες. Ιστορία, το έχω πει άπειρες φορές, ότι η λίμνη είναι το καλύτερο μέσο για την κοπηλασία. Είναι μια προβολή του τόπου μας που πιστεύω ότι όλοι οι γενιώτες πρέπει να την εκμεταλλευτούν. Γιατί αν θα μου επιτρέψει να πω εμβόλυμα για το πανευρωπαϊκό του κάτω των 23, που είχε τόσο μεγάλη επιτυχία, και ολόκληρη η ΦΥΖΑ υποκλήθηκε σε αυτή τη διοργάνωση που έγινε στην πανεύρωπη λίμνη Παμπότητα. Mm. Ο Θεός, όπως λέω πάντα, ο αγώνας είναι πάντα αγώνας, υπάρχουν απρόβλεπτοι παράγοντες. Πιστεύω ότι θα έρθουν και θα πάνε όλα καλά. Θα πάνε όλα καλά. Οι αθλητές όμως, γιατί πρέπει να λέμε και τα ονόματα των παιδιών. Παρακαλώ. Είναι η Κόγκο Κατερίνη, η οποία έτρεξε το σκύφι νεανίδων, το διπλό νεανίδων, το τετραπλό νεανίδων και πέρασε πανηγυρικά στο τελικό του αγωνίσματος, mm-hmm. το καθένα ξεχωριστά. Η Παπαϊάννη, η Κριστίνα Παπαϊάννη, η Δήμητρα που συμμετείχαν στο τετραπλό μαζί της με την Τζούμα Δήμητρα που πέρασε στο τελικό του αγωνίσματος. Η Τάρα Ενεφέλη στο διπλό μαζί με την Κόγκο που πέρασαν στο τελικό του αγωνίσματος. Τετράκοπος Άννε Φαντρών, σας τα λέω μπερδεμένα, να το επιτρέψετε. Παλαιοπάνος Θανάσης, Παλαιοπάνος Λονίδας Φαϊθάς και Παύλος Κυλιάσονος Εξάρχου στο τελικό του αγωνίσματος. Τώρα τελείωσε η οκτάκοπος των αντρών, πέρασε στο τελικό του αγωνίσματος, αλλά εδώ θα μνημονεύσω τον Γιώργο του Δημητρίου που τρέχει μαζί με τον γιο του Στέφανο Δημητρίου. Μεγάλη επιτυχία, mm-hmm. πατέρας και γιος στην ίδια βάρκα. Πιστεύω ότι είναι ό,τι πιο συγκινητικό μπορεί να ζήσει ένα σωματείο και είναι ένα αθλητή mm-hmm. που έχει αφήσει τέτοιο θετικό αποτύπωμα τόσα χρόνια, παγκόσμιος αθλητής, παρά αυτό όμως δεν σταματάει να αγωνίζεται. Και αυτό τον χαρακτηρίζει ως άνθρωπο και ως αθλητή. Είναι ο Παπαβασιλείο ο Φίλιππας και ο Φάκας ο Άγγελος που πέρασαν στον ημιτελικό στο διπλό σκιτ εφήβων. Mm-hmm. Είναι ο Λιώτας ο Φώτης και ο Τσίλης ο Ιωάννης, άλλοι δύο έμπειροι αθλητές, μιλάμε για τον Τσίλη τον Γιάννη τον Ολυμπιονίκη, που πέρασαν στο τελικό της δικόπου άνευ αντρών. Mm-hmm. Εγώ θα ευχηθώ ολόψυχα, κυρία Παλαιοπάνου, να πάνε όλοι οι αθλητές μας καλά και να φέρουν ξανά μετάλλια στην πόλη μας. Σας ευχαριστώ πολύ και να το τονίσω ακόμη μια φορά ότι η κοπηλασία είναι το νούμερο ένα άθλημα στην πόλη μας που την διαφημίζει και νομίζω ότι πρέπει να την προσέξουν περισσότερο ως άθλημα και φυσικά τη λίμνη μας ως προβολή.